Κοίταξε, γενικά αυτές οι δύο γυναίκες είχαν πολύ σοβαρό σπίτι τους πρόβλημα και από ό,τι είδαμε και εμείς στην έρευνα που κάναμε υπήρχαν πάρα πολλές εκπομπές από παντού. Πιθανόν αυτό που είπαν και οι ίδιοι τους έχουν κάνει κάποιοι μαύρη μαγεία. Ακούγανε φωνές, είδανε χτυπήματα, επιθέσεις στο σώμα τους πάνω από τα πνεύματα αυτά, έτσι όπως τα αναφέρουν. Εμείς από την έρευνα που κάναμε διαπιστώσαμε ότι όλα τα όργανα ήταν στις μεγαλύτερες κλίμακες, που σημαίνει εκπομπές για κάποιο λόγο. Θα δούμε και τις αναλύσεις, θα πάρουμε να τις αξιολογήσουμε, αλλά σίγουρα το σπίτι αυτό εκπέμπει κάτι πολύ αρνητικό μέσα. Αν πρόσεξες μέσα, όλα τα πράγματα δεν ήταν συμμετρικά, ήταν όλα ανακατεμένα το σπίτι. Αυτό δείχνει μια ψυχική ταλαιπωρία των ανθρώπων που μένουν μέσα. Δεν τους είχε φύγει η ζωτικότητα, τους είχε φύγει η διάθεση το να φτιάξουν τον χώρο τους όμορφα. Το επόμενο βήμα που πιστεύω ότι πρέπει να κάνουμε είναι να κάνουμε έναν βιοσυντονισμό μες στον χώρο. Το να αρμονίσουμε αυτές τις συχνότητες τις βλαβερές, να τις κάνουμε σε θετικές. Θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε ηλεκτρονικές συσκευές και τεχνικές, το να φέρουμε μια ισορροπία μέσα στο σπίτι τους, για να μπορέσουν αυτές οι γυναίκες να συνεχίσουν τη ζωή τους. Για να έχεις μια αρμονική ζωή, τελικά χρειάζεται χειρισμός. Και πρέπει να έχεις λίγες γνώσεις και σύγχρονη εποχή, έτσι όπως είναι η καθημερινότητά μας, που προκαλεί αυτές τις αρνητικές ενέργειες. Δυστυχώς πρέπει να μπαίνουμε στη διαδικασία το να σκεφτόμαστε και την παραμικρή λεπτομέρεια, ακόμα και στον χώρο που ζούμε, το πώς θα τον αρμονίσουμε μέσα. Είναι πολύ σημαντικό για μένα το να φτιάξεις ένα περιβάλλον φυσιολογικό και να ζεις, για να έχεις μια σωστή υγεία. Γιατί όλα αυτά δεν είναι μόνο τα πνευματικά. Αρχίζουν και έχουν επιπτώσεις στο υλικό σώμα, που αρχίζουν ασθένειες ανίατες, που αρχίζει μετά η κατάθλιψη, αρχίζει η μελαγχολία, αρχίζουν όλα αυτά τα γεγονότα που σιγά σιγά σε φέρνουν σε ένα σημείο που να μην έχεις διάθεση για ζωή. Και αυτές οι γυναίκες αυτό ακριβώς είχαν πάθει. Όλα είναι τεχνικές που μπορούν να εφαρμοστούν για να φέρουν μια ισορροπία ακόμα και σε ένα χώρο που είναι πολύ αναστατωμένος. Βάλουμε τα πρώτα όργανα να μετρήσουμε. Το έχω πιάσει κόκκινο. Εδώ έχει εκπομπή. Το πρώτο δωμάτιο είναι το πρώτο που ελέγχουμε. Ναι. Και στο πρώτο έχουμε μεγάλη εκπομπή εδώ. Ναι. Εδώ στη βιβλιοθήκη από εδώ. Για να δούμε. Το ακούτε πώς κάνει. Φέρνω. Εκεί στη βιβλιοθήκη τι είναι. Τι μπορεί να είναι εκεί. Από εδώ στο δωμάτιο έχει εκπομπή. Ναι, εκπομπή. Και έρχεται πιο πολύ από εδώ. Μπράβο, ναι. Σε αυτό το σημείο έτσι σαν προς τη γωνία σου πλησιάζεται. Ναι, ωραία. Εδώ έχουμε τις μεγαλύτερες εκπομπές στο πρώτο δωμάτιο. Από εκεί έρχεται έτσι. Δεν πάω να δούμε και τα άλλα. Από αυτή την κατεύθυνση. Από αυτή την κατεύθυνση. Εκεί. Δεν εντοπίζετε κάτι. Αν ανοίξω τη βρύση μπορεί να γίνει πιο έντονο. Εδώ έχει μια εκπομπή. Ναι. Εδώ έχει μια εκπομπή. Λίγο μπορεί να το κλείσετε ευθύνο, ναι. Έτσι.
Εδώ έχει μια εκπομπή και σε αυτό το δωμάτιο. Και πολύ. Εδώ είναι που θυμόσαστε. Ναι, με το που πηγαίνουμε περιμένουνε. Όσοι θυμάσαι, γεννήθηκε. Πάρα πολύ έχετε εδώ. Όλα τα όργανα στα κόκκινα. Και εδώ είναι η προδωμάτιό σας. Και εδώ έχει. Ναι, μολυσμένος ο χώρος πολύ. Σε ποιο σημείο εδώ πέρα βλέπετε το ειδοποίησης αυτό το δωμάτιο? Εδώ έχει πιο πολύ. Από εδώ η εκπομπή είναι πιο πολύ. Εδώ έρχεται από εδώ πιο πολύ. Από εδώ εντοπίζετε κάτι. Ναι, από αυτή την πλευρά εντόπισα. Από εδώ. Εδώ λιγότερο. Εδώ είναι πάρα πολύ. Πολύ ζωνό το σπίτι. Σε πολλά σημεία. Σε πολλά σημεία το σπίτι. Εδώ πλέον είναι χαμός. Εδώ είναι χαμός. Οπότε φτάσει στο 9 εδώ. Πολύ μεγάλη εκπομπή. Πολύ μεγάλη εκπομπή εδώ. Ποιος μένει? Το σπίτι διπλανό. Τεράστια εκπομπή. Πρέπει να πω. Συνορεύεται. Τώρα ξεκινάει τώρα. Μήπως έχουν σκάψει κάτι εκεί, δεν είναι εδώ. Ναι. Ναι. Μεγάλη πηγή ενέργειας εδώ μέσα. Ναι. Εδώ, πολύ μολυσμένος. Πάμε. Δεν κάνει να καθόμαστε εδώ. Για να κάτι συγκεκριμένο. Μα ξέρετε τι γίνεται, ότι σας προβαδίζουν από όλες τις πλευρές. Σας έχουν από παντού, από εκεί, από εδώ, από κάτω. Δεν είναι μια γραμμή εκπομπής μόνο. Πώς γίνεται αυτό, εκεί λίγο. Πιο πολύ είναι από εδώ, Εκεί που σας είναι. τεράστιες εκπομπές από εδώ και λιγότερες από εδώ. Πώς γίνεται αυτό. Πρέπει να απορροφούν αυτά, να τα μηδενίσουμε αυτά, να χτίσουμε μια ομπρέλα προστασίας γύρω από το σπίτι. Πρέπει να χρησιμοποιήσουμε και εμείς μεθόδους και τεχνολογικούς και να προστατεύεστε. Τι είναι αυτή η ομπρέλα? Αυτά είναι με οργονίτες. Τα πετρώματα αυτά που λέτε που... Ναι, είναι οργονίτες, είναι εφευρέσεις από Τέσλα, από Σούμαν, Σορφέτζο, Αϊστάν, έχουν μιλήσει για όλα αυτά το πώς απενεργοποιούν τις λαβέρες ακτινοβολίες. Αυτό δεν σημαίνει πώς τα μετράτε, έχετε... Συσκευές, αυτά που μετρήσαμε τώρα.
Φτάνει. Από αυτές μπορούμε να βλέπουμε το όριο πώς που φτάνει και να... Το όριο δεν ξεπεράσει κατά πολύ στο πόσο είναι η μεγαλύτερη κλίμακα που μπορεί να φτάσει για να φτιάξουμε ανάλογους οργονίτες, να μπορούμε να φιλτράρουμε αυτό και να το κάνουν αυτό να μην επηρεάζει εσάς. Να σταματήσει να επηρεάζει αυτό, να απορροφιέται από τις οργονίτες. Δεν θα επηρεάσουμε και εμείς από αυτό το πράγμα. Όχι. Και θα το βάλουμε σε σημεία εκεί που εκπέμπει. Θα βάλουμε κάτω στο υπόγειο σίγουρα, που εκεί δεν σας επηρεάζει εσείς. Θα βάλουμε στο διάδρομο εδώ, θα τα βάλουμε ψηλά, να μην σας επηρεάζει, ώστε να προκαλέσουμε μια ομπρέλα προστασίας για το σπίτι σας. Να τα μηδενίσουμε όλα αυτά. Να τα μηδενίσουμε. Αυτούς Κάποιους τους φάρους που οργανισμούς, λέγονται, κάποιες. τα οποία θα τα βάλουμε μόνιμα. Μόνιμα, δεν φεύγουν, δεν πρέπει να τα μετακινήσετε. Γιατί θα βρούμε τα σημεία που εκπέμπουν το μεγαλύτερη εκπομπή να τα τοποθετήσουμε μόνιμα. Πρέπει δηλαδή να το σε αυτό Σίγουρα. και το Σίγουρα. μελετάνε. Μάγια, ας πούμε, μαύρη μαγεία. Αυτό είναι η μαύρη μαγεία. Αυτό είναι μαύρη. Κατευθυνόμενη αρνητική ενέργεια. Και η γεωπαθολογία μιλάει γι' αυτό. Ναι, είναι δηλαδή κάποιος ο οποίος πληρώνεται Και κάνει αυτό το πράγμα. κάνει αυτό το